Before Vendetta, εδώ δεν παίζεις βγαίνουν μπερέτα. Έχω τσακάλια οπλισμένα με το δάχτυλο, δεν ανοίγω βεντέτα. Μαζί σου νιώθω σήκωσα κεντά. Εδώ δεν παίρνουμε από λόγια, δεν ακούμε κουβέντα. Before Vendetta, εδώ δεν παίζεις βγαίνουν μπερέτα. Έχω τσακάλια οπλισμένα με το δάχτυλο, δεν ανοίγω βεντέτα. Μαζί σου νιώθω σήκωσα κεντά. Εδώ δεν παίρνουμε από λόγια, δεν ακούμε κουβέντα. Καθίστολοι κάτω, μόλις βγήκα από τον πάντο. Δεν τα βάζουν με τον γάτο, δεν τρώω από το πιάτο. Παίζω στην επίθεση, αυτοί μένουν στο πάγκο. Έχω φαμίλια CNC, τι θέλεις να καταλάβω. Άλλαξαν τη φάση τους τώρα μ' ακούνε. Τα μάτια μου 14 όπου κινούμε. Δεν πηγαίνω με το κύμα πά να γαμηθούνε. Κάνουμε ό,τι γουστάρουμε, δεν μας ενοχλούνε. Έχω φήμη στην πιάτσα, όλοι ξέρουνε το όνομα. Το στυλ μου ακριβό, γουστάρω μόνο τα παράνομα. Σκάω πάντα με τα μπουνιά, γι' αυτό να κάτσω φρόνημα. Κρυμμένα στο πατάρι, τι να τα κάνω τα νόμιμα. Έχουνε σφαίρες κατάρι πας. Απ' το καλάς όταν περνάς από μπροστά. Δεν θα κοιτάς, φορτωμένο σκάει το T-Max. Εδώ το ζούμε κοζάνοστρα, δεν μας ακουμπάς. Before Vendetta, εδώ δεν παίζεις βγαίνουν μπερέτα. Έχω τσακάλια οπλισμένα με το δάχτυλο, δεν τα ανοίγω βεντέτα. Μαζί σου νιώθω σήκωσα κεντά. Εδώ δεν παίρνουμε από λόγια, δεν ακούμε κουβέντα. Before Vendetta, εδώ δεν παίζεις βγαίνουν μπερέτα. Έχω τσακάλια οπλισμένα με το δάχτυλο, δεν τα ανοίγω βεντέτα. Μαζί σου νιώθω σήκωσα κεντά. Εδώ δεν παίρνουμε από λόγια, δεν ακούμε κουβέντα. Τι μου λέτε, δεν καταλαβαίνω.